πανηγύρια ήταν μία από τις πλουσιότερες εκφάνσεις του λαϊκού πολιτισμού στη νεότερη Ελλάδα. Οι ρίζες τους βρίσκονται βαθιά μέσα στον χρόνο και ήδη από την αρχαιότητα ήταν συνυφασμένα με το θρησκευτικό συναίσθημα που έπαιρνε σάρκα και οστά σε διάφορες λατρευτικές τελετουργίες. Κατά τα βυζαντινά χρόνια, τα πανηγύρια είχαν λάβει μεγάλες διαστάσεις. Πέρα από το θρησκευτικό στοιχείο, τα πανηγύρια και οι εμποροπανηγύρεις συνδύαζαν την ψυχαγωγία με την οικονομία σε τοπικό και ευρύτερο επίπεδο και συνέβαλαν στην κοινωνική συνοχή. Πέρα από τους πάγκους με τα εμπορεύματα και τα χειροποίητα παιχνίδια, υπήρχαν διάφορα θεάματα, όπως κουκλοθέατρο, μάγοι, ταχυδακτηλουργοί, ακόμα και θεατρικές παραστάσεις για όλη την οικογένεια. Από τη δεκαετία του 1920 μέχρι το 1950, ένα από τα αξιοπερίεργα θεάματα στα πανηγύρια της Ελλάδας ήταν το πανόραμα, το οποίο θα μπορούσαμε να κατατάξουμε στα οπτικά παιχνίδια. Συνδυάζοντας την ψυχαγωγία με την επιστήμη, τα οπτικά παιχνίδια χρησιμοποιούν την αίσθηση της όρασης με σκοπό να ξεγελάσουν το μάτι, έτσι ώστε να αντιληφθεί μια σειρά ακίνητων εικόνων που εμφανίζονται γρήγορα η μία μετά την άλλη ως μια συνεχή κινούμενη εικόνα. Πολλοί τα χαρακτηρίζουν ως πρόδρομους του κινηματογράφου, καθώς θεωρούν ότι οδήγησαν στην εφεύρεσή του στα τέλη του 19ου αιώνα. Το πανόραμα μπορεί να θεωρηθεί ως μια απλούστατη μορφή κινηματογράφου. Αποτελείται από έναν ξύλινο κύλινδρο με σκαλιστές εικόνες, ζωγραφισμένες στο χέρι, που παρουσιάζουν θέματα από την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, τα επαγγέλματα, τη φύση, καθώς και απεικονίσεις ζώων. Ο κύλινδρος είναι τοποθετημένος σε μια ξύλινη κατασκευή με κεντρικό άξονα που καταλήγει σε βάση και συνδέεται με γρανάζι και μία μανιβέλα. Γυρνώντας τη μανιβέλα, ο κύλινδρος περιστρέφεται και όλες οι παραστάσεις περνούν διαδοχικά μπροστά από το θεατή. Το βράδυ, μέσα στον κύλινδρο, κρεμούσαν συνήθως ένα αναμένο φαναράκι ή ένα κερί, έτσι ώστε να φαίνονται οι παραστάσεις σαν σκιές πάνω σε ένα τεντωμένο σεντόνι. Τα δύο πανοράματα που εκτίθενται στο Μουσείο Μπενάκη Παιχνιδιών προέρχονται από τη Βόρεια Ελλάδα και χρονολογούνται γύρω στο 1920. Στο μεγαλύτερο σε μέγεθος πανόραμα λείπουν αρκετές από τις ξύλινες παραστάσεις, ενώ το μικρότερο σε μέγεθος σώζεται σε καλύτερη κατάσταση. Και στα δύο οι περισσότερες εικόνες παρουσιάζουν ανθρώπους σε διάφορες στιγμές της καθημερινότητας, όπως ζευγάρια, μουσικούς, εμπόρους. Οι μορφές όμως που κυριαρχούν και στα δύο πανοράματα είναι αυτές των φουστανελάδων, ειδικά εκείνη που ο Τσολιάς κρατά δυο σπαθιά. Η Επανάσταση του 1821 και η απελευθέρωση των Ελλήνων ήταν ακόμα έντονη στη συλλογική μνήμη, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα, που η απελευθέρωσή της δεν ήταν πολύ μακρινή από τη χρονολογία κατασκευής των δύο πανοραμάτων.